Κύριε Σταυρακάκη, στην πρώτη σύνοδό σας εδώ πλέον στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, πόσο έτοιμος νιώθετε για να αντιμετωπίσετε αυτό που έρχεται? Πράγματι, πρώτη σύνοδος, πρώτη εμπειρία, ένας άλλος κόσμος δραστηριοτήτων, πολύ ενδιαφέρον όμως κόσμος, και νομίζω ότι έχουμε μία πενταετία μπροστά μας με αρκετές δραστηριότητες. Είμαι έτοιμος να τα αντιμετωπίσω αυτά, αν και η ροή των πληροφοριών των πρώτων ημερών είναι πράγματι τεράστια, περίγραπτη. Νομίζω ότι σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα θα έχουμε βρει το ρυθμό μας. Ήδη έχετε αναλάβει, είστε μέλος πλέον και γνωρίζετε σε ποιες ακριβώς επιτροπές θα συμμετάσχετε. Ποιες είναι αυτές? Έχω εκλεγεί πρώτος αντιπρόεδρος στην Επιτροπή Περιφερειακής Ανάπτυξης, μια πολύ σημαντική επιτροπή, ειδικά για τη χώρα μας, για το μέλλον της περιφέρειας. Είμαι αναπληρωματικό μέλος της Επιτροπής Προϋπολογισμού και τακτικό μέλος της Επιτροπής Ελέγχου. Νομίζω ότι είναι και αυτές πολύ σημαντικές επιτροπές. Ταυτόχρονα έχω αναλάβει την διακοινοβουλευτική συνεργασία της Ευρωπαϊκής Ένωσης με δύο πολύ σημαντικά κοινοβούλια, αυτά της Κίνας και της Ιαπωνίας. Στην Επιτροπή Περιφερειακής Ανάπτυξης θα πέσουν πλέον πάρα πολύ επάνω σας. Ήταν μια επιτροπή που ο προηγούμενος από εσάς ευρωβουλευτής του ΠΑΣΟΚ τα πήγε πάρα πολύ καλά, ο κ. Αρναουτάκης, και έκανε και πάρα πολλή δουλειά για παραμεθόριες περιοχές, για νησιά, για Κρήτη. Έχετε ήδη με αυτόν κάποια επαφή? Όχι μόνο επαφή, είμαστε προσωπικοί φίλοι, γνωριζόμαστε πάρα πολύ καλά και από πολλά χρόνια. Έχω να αναλάβω ένα βαρύ φορτίο, νομίζω όμως ότι θα τα καταφέρω. Έχω πάρει όλες τις απαραίτητες πληροφορίες και εξαρτάται πλέον από μένα και τους συνεργάτες μου να ανοίξουμε ένα παραπέρα ορίζοντα και για όφελος της μεγαλύτερης περιφέρειας της χώρας μας. Είναι μια πολύ σημαντική επιτροπή και η πρώτη μου δήλωση που έκανα είναι ότι πράγματι δεν θα διστάσω να επικροτήσω τις σωστές επιλογές του τεραστίου αυτού κονδυλίου που έχει εγκριθεί στο πλαίσιο του ΕΣΠΑ, αλλά θα είμαστε πολύ αυστηροί και πολύ κριτικοί σε περίπτωση απόκλησης των στόχων και ειδικά της μη απορρόφησης, της έγκαιρης απορρόφησης των κονδυλίων. Είναι καταστροφικό για τη χώρα μας να χαθεί αυτό το ποσό. Και μια τελευταία ερώτηση, κύριε Σταυρακάκη. Παρακολουθήσατε και ψηφίσατε μάλιστα στη χθεσινή διαδικασία τον νέο πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και ταυτόχρονα τους αντιπροέδρους. Μια δήλωση γι' αυτό. Πώς το είδατε, και τη διαδικασία αλλά και το αποτέλεσμα? Παρακολούθησα όλη τη διαδικασία εκλογής του νέου πρόεδρου του Κοινοβουλίου. Καθένας βουλευτής ψήφισε κατά συνείδηση. Για το αποτέλεσμα, 2 Έλληνες αντιπρόεδροι. Αυτό είναι πράγματι μια εθνική επιτυχία. Με την πρώτη ψηφοφορία 2 Έλληνες αντιπρόεδροι, μια μικρή χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση που σηματοδοτεί πάρα πολλά πράγματα. Όταν δουλεύει κανείς σωστά και μεθοδικά, βλέπετε ότι μπορεί να πετύχει. Κύριε Σταυρακάκη, αυτό το μήνυμα είναι πολύ παρήγορο και μακάρι να υπάρχει πλέον σε όλες τις ομάδες εδώ, τις ελληνικές ομάδες, μια συνεργασία έτσι ώστε όλα τα θέματα τα ελληνικά να πάνε καλά, καλύτερα. Νομίζω ότι η αρχή είναι το ίμιση του παντός. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία στο νέο σεζόν.